να υπάρξει. Αλλά βέβαια με τόσο μονοδιάστατη εξωτερική πολιτική που εφαρμόζει η αμερικανόδουλη κυβέρνηση, τι να περιμένουμε, προστασία? Στην προηγούμενη γενική συνέλευση είπατε μας ότι είναι πιπίλα το πραξικόπημα εισβολή. Όπως και τώρα. Όχι κύριοι, ακόμα θάβονται παιδιά, ακόμα υπάρχουν αγνοούμενοι. Είμαστε δικοπαδοχοί, γι' αυτό για μας είναι υποπελαμένη στόχος η επίλυση του Κυριακού. Το μήνυμο έγκλημα που σχεδιάστηκε στην στρατηγία του ΝΑΤΟ με τα ενώσικα πούθια τους, τη Χούντα και την ΟΚΑΒΙΤΑ, να εκτελούν το πρώτο μέρος του φασιστικό πραξικόπημα και την Τουρκία με την βάρβαρη τουρκική εισβολή και τη συνοχιζόμενη κατοχή να το ολοκληρώνει. Τώρα να γίνουν και επιθέσεις που είναι Κύπρο κατά των τσιχανιστών. Και θυμηθήκαν και η πρωτοπορία την ύπαρξη των οργανώσεων. Επειδή οι συμφίδες της πρωτοπορίας, επαναλαμβάνω, η ημιμάθεια είναι χειρότερη από την αμάθεια, είναι τώρα που υπάρχουν τέτοιες οργανώσεις. Και είναι τώρα που θα θυμηθήκαμε εμείς. Ξέρουμε και ποιος τις χρηματοδοτεί και ποιος τις εξοπλίσε. Και είναι τίποτε άλλοι που τους φίλους σας. Τη ΣΥΠΑ, τη CIA, την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Τουρκία και τα λοιπά. Και τώρα η κατέντηση να ξεκινούν τον έλεγχο τους στις οργανώσεις και ασκορπούν τη βία. Την ομή βία. Φίλοι πρωτοπόροι, η δημοκρατία σας βρωμούσε και βρωμάει φασισμό.